Ναρκισσισμός. Θα μιλήσουμε για αυτό το περίεργο θέμα σήμερα. Μάλλον το έχετε ακούσει, το έχεις ακούσει. Ή μπορεί κάποιος άλλος να αναφέρεται σε σένα με αυτόν τον όρο, ή κάπως εσύ να έχεις αναφερθεί σε κάποιον άνθρωπο με αυτόν τον όρο. Γενικά να κυκλοφορεί, να το βλέπεις στο διαδίκτυο αυτόν τον όρο. Δες αυτό το βίντεο και πιστεύω ότι μέχρι το τέλος αυτής της παρουσίασης του τι είναι και τι δεν είναι ναρκισσισμός, ενδεχομένως να έχουν ξεκαθαρίσει λίγο τα πράγματα, έτσι για να μπορούμε να συνεννοούμαστε μεταξύ μας, όχι τίποτα άλλο. Τι είναι ο ναρκισσισμός? Ναρκισσισμός αρχικά δεν είναι η ωρεοπάθεια. Δεν είναι κάτι επιφανειακό, κάτι της εμφάνισης, κάτι που έχει να κάνει με εμφανισιμότητα. Δεν είναι κάποιο τουπέ, κάποιος αέρας, κάποιο στυλ συγκεκριμένο. Δεν είναι η υψηλή μύτη που κάποιοι έχουν όταν κυκλοφορούν στον δρόμο ή όταν βρίσκονται ενώπιον ανθρώπων. Δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Μπορεί να εμπεριέχει κάποια στοιχεία από αυτά, αλλά δεν είναι κάτι τέτοιο. Τι είναι ο ναρκισσισμός όμως? Είναι αυτό το υπερφουσκωμένο εγώ, κατά συνέχεια και κατά συνέπεια, απαραίτητη συνέχεια και συνέπεια, καταστάσεων και βιωμάτων που είχε κάποιος άνθρωπος στο παρελθόν, όπου η εμπειρία διάδρασης με άλλους ανθρώπους του έδωσε την αίσθηση ότι το εγώ του συρρικνώθηκε. Για να το πούμε έτσι πιο απλά. Σε μικρές ηλικίες, ενώπιον μεγάλων ανθρώπων, σε περιβάλλοντα που δεν ελέγχαμε πάρα πολλά, συμπεριφορές ανθρώπων, λεγόμενα, καταστάσεις στις οποίες μπορεί να βρεθήκαμε, κάπως κάποιος κάτι εισέπραξε που ένιωσε πιεσμένος, ένιωσε καταφιβλημένος, ένιωσε να συνθλίβεται από κάποιους άλλους ανθρώπους. Αρκετά συνηθισμένο είναι αυτό το περιβάλλον να είναι το οικογενειακό. Οι γονείς από τη δική τους πλευρά, λόγω των δικών τους πιέσεων, λόγω της δικής τους εκπαίδευσης, μπορεί κάπως να στάθηκαν απέναντι σε έναν μικρό εκολαπτώμενο άνθρωπο με τέτοιο τρόπο που ο μικρός άνθρωπος, ο εκολαπτώμενος, να το αντιλήφθηκε αυτό ως μια σύνθλιψη του εγώ. Σαν μια συρρίκνωση του εγώ, να το σκεφτείτε. Αυτό προηγείται, αυτό συμβαίνει σε μικρές συνήθως ηλικίες και κατά αντίδραση αυτού που έχει συμβεί, ο άνθρωπος κατά την εξέλιξή του στα εφηβικά χρόνια, στα ύστερα παιδικά, στα εφηβικά και στα νεαρά ενήλικα και ύστερα ενήλικα, αποφασίζει να λειτουργήσει τελείως ανάποδα. Δηλαδή, για να αποφύγει την εμπειρία της συρρίκνωσης του εγώ, για να αποφύγει να νιώσει πιεσμένος, συντετριμμένος δίπλα σε ανθρώπους, για να αποφύγει το τραύμα ουσιαστικά, πηγαίνει από την άλλη μεριά. Είναι αυτός ο οποίος ενώπιον άλλων ανθρώπων παίρνει τη θέση ισχύως. Ουσιαστικά είναι σαν να διεκδικεί ενώπιον άλλων ανθρώπων μια θέση λίγο πιο ψηλά από τους ανθρώπους που έχει γύρω του. Γιατί? Ψυχολογικά μπορούμε να το καταλάβουμε για να αποφύγει να βρεθεί στη δυσμενή θέση. Δηλαδή ουσιαστικά έχει λόγους να το κάνει αυτό, ψυχολογικούς λόγους, μερικές φορές ασυνείδητους, άλλες φορές αρκετά συνειδητοποιημένους, να αποφύγει τη δύσκολη θέση στην οποία έχει βρεθεί. Μπορούμε να το καταλάβουμε. Έχει κάποια λογική και συναισθηματική λογική. Ότι ο άνθρωπος που έχει τραυματιστεί δεν θέλει να ξανατραυματιστεί. Ποιο είναι το θέμα τώρα? Ότι ένας άνθρωπος με αυτή την υπερφουσκωμένη, την διωγγωμένη αίσθηση του εγώ, δίπλα σε άλλους ανθρώπους είναι πολύ δύσκολος. Είναι δύσκολη η λειτουργικότητα με ένα τέτοιο άνθρωπο, το να συνάψει κάποιες σχέσεις, το να μπορεί να ικανοποιήσει δικές του ανάγκες δίπλα σε έναν άνθρωπο του οποίου το εγώ είναι ιδιαίτερα έντονο, ιδιαίτερα φουσκωμένο, ιδιαίτερα διεκδικητικό, ιδιαίτερα πιεστικό. Και είπαμε, από την πλευρά του μπορεί να υπάρχουν λόγοι, μπορούμε να το καταλάβουμε, μπορούμε να το παρατηρήσουμε βασικά, το νιώθουμε. Νιώθουμε αυτό που ένιωσε αυτός σε μικρή ηλικία. Νιώθουμε συντετριμμένοι δίπλα του, νιώθουμε ότι συρρικνωνόμαστε, εξαφανιζόμαστε, είναι σαν να μην υπάρχουμε. Είναι ένας άνθρωπος που δίνει οδηγίες, που απαιτεί, που αξιώνει, που ελέγχει, προσπαθεί να ελέγξει το οτιδήποτε. Και αντιλαμβάνεσαι ότι δίπλα του είναι σαν να λείπουμε. Μας ζητάει σχεδόν να λείπουμε. Αυτό είναι το θέμα. Η εμπειρία λοιπόν της διάδρασης με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αυτή τη διαμορφωμένη λειτουργικότητα, αρκετά επηρεασμένη από αυτό το προηγουμένως κατά πατηθέν εγώ, που πλέον έχει διαμορφώσει ένα φουσκωμένο εγώ, είναι αρκετά δύσκολη. Είναι άνθρωποι που κάνουν δύσκολες σχέσεις, είναι άνθρωποι που μένουν δύσκολα στις σχέσεις, είναι άνθρωποι που οι απέναντί τους μένουν δύσκολα στη σχέση μαζί τους. Είναι άνθρωποι που και όχι μόνο στις προσωπικές τους σχέσεις, αλλά και στις συνεργασίες τους και σε οποιαδήποτε συναναστροφή με οποιοδήποτε άνθρωπο κουράζουν. Είναι αρκετά φορτικοί. Αντιλαμβάνεσαι τώρα ότι εντάξει, υπάρχει μεγάλη ποικιλία μεταξύ των ανθρώπων. Κάποιοι άνθρωποι μπορούν να το εννοούν αυτό ότι είναι βολικό για αυτούς και να τους επιλέγουν. Αλλά είναι αξιοσημείωτο ότι είναι αρκετά δύσκολο να έχουμε δίπλα μας έναν άνθρωπο με τόση φουσκωμένη αίσθηση για το ποιος είναι.
Αν μπορούμε να το πούμε έτσι και με πιο απλά λόγια, ουσιαστικά περιγράφουμε έναν κακό εγωισμό, έναν διαμορφωμένο εγωισμό κατά συνέχεια τραύματος, ο οποίος επηρεάζει πάρα πολύ τη λειτουργικότητα. Μπαίνει σε οποιοδήποτε πεδίο έχει να κάνει ο καθένας μας, είναι ουσιαστικά στοιχείο της διαμόρφωσης της προσωπικότητας του κάθε ανθρώπου. Και αν θες έτσι να το δούμε και λίγο πρακτικά, πολύ δύσκολα ανατάσσεται, πολύ δύσκολα αντιμετωπίζεται. Γιατί πρέπει ο άνθρωπος, ο οποίος λόγω ψυχολογικής άμυνας φουσκώνει το εγώ του, να αντιληφθεί ότι αυτό είναι ζημιογόνο για τον ίδιο. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι κάτι που μπορεί να το κάνει ο καθένας, έχει αρκετή προσπάθεια, χρειάζεται κάποιος να εστιάσει σε κάτι τέτοιο, χρειάζεται να αντιληφθεί και το όφελος που έχει από το να μην χαλάει τις σχέσεις του, από το να μην προβληματίζει τους ανθρώπους γύρω του. Κατά τα άλλα, η έννοια του ναρκισσισμού δεν είναι μια έννοια που μπορούμε να την απευθύνουμε στον οποιοδήποτε, αλλά αν έχει προηγηθεί κάποιο τραύμα, αν το γνωρίζουμε αυτό από το ιστορικό του, αν ο καθένας για τον εαυτό του γνωρίζει ότι υπήρχαν τέτοιοι λόγοι που σήμερα μπορεί να λειτουργεί με περίεργους όρους, μπορεί ο ίδιος να κάνει κάτι για τον εαυτό του. Εμείς μόνο μπορούμε, όπως πάντα λέμε, τους ανθρώπους να τους παρατηρούμε και να τους επιλέγουμε, όχι να τους αλλάζουμε. Αυτά για τώρα. Αν σας ενδιέφερε και αν βρήκατε κάτι ενδιαφέρον σε αυτή τη συζήτηση, θα συνεχιστεί η κουβέντα μας, αυτή η διαδραστική αλληλεπίδραση που έχουμε. Μπορείτε να γραφτείτε στο κανάλι, μπορείτε να μένετε ενημερωμένοι για όποιες νέες ενημερώσεις με αυτό το notification bell. Μπορείτε να γράψετε το σχόλιο σας από κάτω, τη δική σας εμπειρία δίπλα σε ναρκισσιστές, ή αν κάπως κάτι έχετε εντοπίσει, αν κάτι έχετε παρατηρήσει και αν κάπως εμπίπτει σε αυτή την έννοια. Είπαμε, δεν είναι ωρεοπάθεια, δεν είναι εγωμανία. Είναι συνέπεια ενός τραύματος του εγώ και είναι μια αντιδραστική διαμόρφωση του εγώ προς την αντίθετη κατεύθυνση από την κατεύθυνση του τραύματος. Αυτά για σήμερα, τα λίγα. Είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σας.